Λοιπόν, έκανε τέτοια εντύπωση στους Γερμανούς που όταν γύρισα στο χωριό μου στα περάθια της Νάξου, το Die Zeit, η μεγαλύτερη εβδομαδιαία εφημερίδα της Γερμανίας, μου ζήτησε να γράψω ένα άρθρο πάνω σε αυτά. Έγραψα πάνω ένα άρθρο, δεν έβαλα εγώ τον τίτλο και τον βάλανε οι Γερμανοί. Ποιος ήταν ο τίτλος, ποιος ήταν? Μία αδικία που πρέπει να αποκατασταθεί. Αυτός είναι ο τίτλος. Και έμαθε για πρώτη φορά η Γερμανία Το χρέος της. το χρέος που έχουν η Γερμανία απέναντι στην Ελλάδα. Και έχουμε δημιουργήσει τώρα δεσμούς με τη Γερμανία. Έχω πάει πολλές φορές και έχω κάνει ταξίδι στη Γερμανία. Η καλύτερη ομάδα αντιφασιστών. Δεν λέω, η αριστερά κάνει το χρέος της. Η Ντιλίνκε κάνει το χρέος της. Καταθέτει κάθε τόσο ερωτήσεις στο Γερμανικό Κοινοβούλιο και ζητάει εξηγήσεις γιατί δεν πληρώνουμε το χρέος προς την Ελλάδα. Εγώ μιλάω τώρα για αντιφασίστες. Στο Αμβούργο είναι η πιο ισχυρή ομάδα, η οποία έχει πάρει τον τίτλο Αμβούργο Δίστομο και καλεί την κάθε γερμανική πόλη να πάρει ένα από τα ολοκαυτώματα της Ελλάδας και να ονομαστεί η κάθε πόλη με ένα ολοκαύτωμα της Ελλάδας. Γονείς του έρχονται κάθε χρόνο εδώ, ήρθανε πριν ένα μήνα, πήγαμε στη γερμανική πρεσβεία την οποία περικυκλώνουμε, απλώνουνε τα πανό τους που είναι στα γερμανικά και στα ελληνικά και ζητάνε να αποκατασταθεί η αδικία σε βάρος της Ελλάδας. Και είναι Γερμανοί αντιφασίστες. Δεν ανήκουν σε κόμματα. Είναι δικηγόροι, είναι επαγγελματίες που ενδιαφέρονται να αποκατασταθεί η αδικία. Αυτή που είχε γίνει κατά το παρελθόν ενάντια στην χώρα Μην μας. ξεχάσουμε τη σειρά. Είπαμε, δεν υπάρχει χρέος. Αλλά ας πούμε ότι υπάρχει. Να εξοφληθεί με τα γερμανικά αποζημιώσεις. Τρίτον, είπα 6 τρόπους έχω. Πέντε είπατε. 6 τρόπους. Τρίτον, η κυβέρνηση προηγούμενη και η κυβέρνηση σημερινή έδωσαν χρήματα και εγγυήσεις συνολικής αξίας 108 δισεκατομμυρίων για να μην καταστραφεί το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο. Ελάτε τώρα εδώ τράπεζες, το αντιστρέφουμε. Δώστε δάνειο στην Ελλάδα για να μην καταστραφεί η οικονομία της, αν λέτε ότι υπάρχει καταστροφή της οικονομίας. Το ανάποδο. Και αν δεν δώσουνε, κατάσχεση των τραπεζών που δεν δίνουν. Υποχρεωτική δηλαδή. Πόσο είναι το χρέος, άλλο τόσο είναι. Όσα δώσανε. Για πρόσεξε ένα πράγμα. Οι τράπεζες μπορούν να δανειστούν από την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης με 1%. Ας πάρουν λοιπόν να δανειστούν με 1% από την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και να μας δανείσουν εμάς με 1,1%. Ας βγάλουν και ένα και 0,1%. Αυξήθηκε τώρα πρόσφατα το διατραπεζικό επιτόκιο, αυξήθηκε στο 1,5 σκέφτεται η Ευρωπαϊκή. Πάει 1,5 έστω. Ας μην βγάλει παραπάνω. Ας μας δώσουν 2%. Οι τράπεζες να υποχρεωθούν να σώσουν την οικονομία της χώρας αν κινδυνεύει. Για μένα δεν υπάρχει χρέος, αλλά αν υπάρχει θα το δώσουν. Θες παρακάτω να προχωρήσουμε. Η σωστή διαχείριση. Ήδη με την κακή διαχείριση τα έσοδα είναι παραπάνω από τα έξοδα σύμφωνα με τα κείμενα που παρουσιάζει ανελιπέστατα. Τα στοιχεία τα έχει πάρει από το Υπουργείο Οικονομικών που παρουσιάζει ο Γιάννης ο Θεωνάς. Σύμφωνα πάντως με τους προϋπολογισμούς που, αν θέλετε, δημοσιεύει το κράτος, έχουμε πρωτογενές έλλειμμα. Ό,τι και να κάνουμε χωρίς να συμπεριλάβουμε τα τοκοχρεωλήσια. Δεν έχουμε κανένα έλλειμμα, αυτό είναι απόδειξη. Δεν έχουμε κανένα έλλειμμα. Αυτό λέμε τώρα. Ο Γιάννης ο Θεωνάς αποδεικνύει με τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών ότι δεν υπάρχει έλλειμμα. Τα έσοδα είναι περισσότερα από τα έξοδα με βάση την κακή διαχείριση. Για να δούμε τώρα αν γίνει και καλή διαχείριση, αν σταματήσει η φοροδιαφυγή, αν σταματήσει η φοροαπαλλαγή, αν απολυθούν όχι οι υπάλληλοι Υπουργείου Υγείας, Παιδείας, Ανάπτυξης και Έρευνας, αλλά οι εσμοί των ημετέρων, οι οποίοι λιμένονται το δημόσιο ως αργόμισθοι,
ως υψηλόμισθοι και ως πολυθεσίτες. Αυτοί να απολυθούν. Άμα γίνει λοιπόν και καλή διαχείριση, τα έσοδα θα είναι τόσα πολλά που θα μπορούμε να, αν θέλουμε, να κάνουμε και ανάπτυξη της χώρας. Πιστεύετε ότι όλοι αυτοί οι τρόποι που προτείνετε δεν υλοποιούνται επειδή ίσως δεν συμφέρουν κάποιους? Δεν τους τέλειωσα. Γιατί βιάζεσαι? Άλλος τρόπος. Δεν μπορεί να κάνει ένα εσωτερικό δάνειο η κυβέρνηση. Όχι αυτή βέβαια. Αυτή δεν πιστεύει κανένας. Αλλά μια λαϊκή κυβέρνηση μπορούσε να κάνει ένα δάνειο, πρόσεξε, διπλής μορφής. Εθελοντικό στο φτωχό λαό, που σημαίνει ότι ο φτωχός που πήγε και πήρε τα λεφτά του από τις τράπεζες, τα απέσυρε, τα έβαλε στην κάλτσα, η γριούλα, και τα έβαλε στο στρώμα και τα τρώνε τα ποντίκια, είδες, τα φάγανε τελευταία, αποκαλύφθηκε τα ποντίκια. Όταν είναι μια λαϊκή κυβέρνηση δεν θα δώσει λεφτά. Εθελοντικά. Εθελοντικά για εισοδήματα από ένα όριο και κάτω. Και αναγκαστικό δάνειο αναβαθμισμένο με μια διαβάθμιση. Όσο ανεβαίνεις τόσο περισσότερο αναγκαστικά και όχι απότομα. Δηλαδή το μήνα 100 ευρώ για τον υψηλό μισθό. 100 ευρώ. Τι είναι? Μπροστά στον υψηλό μισθό που παίρνει ένας δημοσιογράφος, ποιος ξέρει πόσες χιλιάδες ευρώ, το μήνα να δώσει 100 ευρώ. Κάθε μήνα από ένα εκατοστάρικο. Να πώς μας έβρεπε. Δηλαδή ένα δάνειο εθελοντικό για τους χαμηλόμισθους και αναγκαστικό για τους υψηλόμισθους θα κάλυπτε το πρόβλημα. Έχουμε λοιπόν, για μέτρησέ τους είναι 6 τρόποι. 6 τρόποι. Για ποιο λόγο δεν υλοποιούνται, επειδή Δηλαδή, δεν συμφέρουν κάποιους? Τι θεωρείτε εσείς? Πρόσεξε. Όχι, και κάτι άλλο σημαίνει. Ο κάθε τρόπος μοναχός του μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Για βάλε να ενεργήσουν και οι 6 τρόποι. Για βάλε και τους 6 τρόπους. Έχει λυθεί πλήρως? Θα έχει λυθεί πλήρως. Θα δανείζουμε όποιον θέλει. Αρκεί βέβαια να πάμε και να βοηθήσουμε στην οικονομία της χώρας. Είναι το άλλο θέμα. Έχει αγγίξει την οικονομία της χώρας? Ακόμα δεν την έχει αγγίξει. Τώρα αρχίζει και την αγγίζει την οικονομία της χώρας. Την οικονομία της χώρας. Το μόνο που έχει πληρώσει ο λαός είναι του κόβουνε τις συντάξεις, του κόβουνε τους μισθούς, του κόβουνε τα επιδόματα και έχει μείνει σκέτος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Άρα υπάρχουν και τρόποι. Και προκαλώ, πρόσεξε, προκαλώ οποιονδήποτε οικονομολόγο να έρθει να συζητήσουμε και να μου πει ο ένας οποιοδήποτε από τους 6 τρόπους δεν στέκει. Εγώ τον προκαλώ. Τα έχω δημοσιεύσει 2 μήνες τώρα και δεν τολμάνε να έρθουν να κουβεντιάσουν. Να μην σας κουράζω περισσότερο. Δεν μας κουράζετε περισσότερο. Λέω, είναι κατανοητοί και οι 6 τρόποι, απλά θέλω να μου πείτε, δεν εφαρμόζονται. Για ποιο λόγο δεν εφαρμόζονται? Διότι η κυβέρνηση που υπάρχει εκτελεί εντολές των ξένων. Είναι κυβέρνηση υποτέλειας και μειοδοσίας. Το λέω καθαρά. Αυτό προκαλεί ιδιαίτερη αίσθηση, καθώς κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 80 και εσείς βουλευτής ήσασταν στην ΕΔΑ φυσικά, αλλά εκλεγήκατε με το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ το 80. Δεν εκλέχθηκα με το ΠΑΣΟΚ, λάθος κάνεις. Είχατε έναν συνασπισμό δυνάμεων. Συνεργαστήκαμε. Συνεργασία, με ναι. το ΠΑΣΟΚ και εκλέχτηκα. Και ο ίδιος ο Παπανδρέου το ίδιο βράδυ δήλωσε, το είπε ατομικά, αλλά δεν είναι ατομικά, η ΕΔΑ τους έφερε, ότι μας έδωσε, Μανώλη, είπε 5%. Εάν δεν δίναμε η ΕΔΑ το 5% δεν θα κέρδιζε τις εκλογές. Και τους έδωσε, συνεργαστήκαμε. Συνεργαστήκαμε και αυτό που συνεργαστήκαμε, σημειώνω εδώ, επειδή πολλά λέγονται, εγώ πρότεινα επανειλημμένος στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ που ήταν παρούσα και έλεγα, πέστε μου από το βραχυπρόθεσμο πρόγραμμα του ΚΚΕ τι δεν έχουμε κάνει ως τώρα πράξη. Ένα. Όλο το βραχυπρόθεσμο πρόγραμμα του ΚΚΕ το κάναμε πράξη. Όχι επειδή ήταν του ΚΚΕ, ήταν αντίστοιχο και το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ. Και όταν διαφωνήσαμε με τον Ανδρέα τον Παπανδρέου, η ΕΔΑ και εγώ ο ίδιος, έφυγα από τη Βουλή και πήγα στο χωριό μου και εφάρμοσα την άμεση δημοκρατία. Πιστεύετε ότι η κυβέρνηση του 80 έχει τη δική της ευθύνη για τη σημερινή εικόνα? Διότι τα υπόλοιπα που λογαριάζαμε, τα
μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα δεν τα πραγματοποίησε, όπως ήταν η κατάργηση των βάσεων, να φύγουμε από το ΝΑΤΟ, από τότε το λέγαμε, και ο Ανδρέας, να σας πω τι μου είπε, να το λέω, δεν το κρύβω, Μανώλη, μόνο εγώ και εσύ πιστεύουμε ότι πρέπει να φύγουμε